Οκ, οπότε εκεί που τα αφήσαμε την προηγούμενη φορά είναι ότι απλά έκανα μια σύνδεση στο SSH port του server, χωρίς τίποτα άλλο. Ξέχασα να την κλείσω κιόλας, οπότε θα το διορθώσουμε αυτή τη φορά. Και αυτό που θα ήθελα να δούμε σε αυτό το βίντεο είναι βασικά να το κάνουμε λίγο πιο χρήσιμο σαν πρόγραμμα, να το κάνουμε port scanner, γιατί δεν είναι λειτουργικό port scanner εκείνο, που σημαίνει ότι θα πρέπει να μπορούμε να το ρυθμίζουμε σε ποια ports θέλουμε να σκανάρει κτλ. Και επίσης, που θεωρώ πιο σημαντικό, να δούμε λίγο για port detection, να αναγνωρίζει τα ports, να αναγνωρίζει πότε είναι SSH, θα βάλω και HTTP, αυτά τα δύο θα δοκιμάσουμε και βλέπουμε αν έχουμε καμιά άλλη λίγη να κάνουμε. Οπότε πάω στο PC εδώ πέρα. Για αρχή έχουμε, όπως είπαμε, τον server μας, το οποίο είναι θαύματο το συνδέομαι, γιατί δεν είμαι στο σπίτι μου αυτή τη στιγμή και είμαι στεμένος με VPN, αλλά ναι. Και σε αυτό το server τρέχω SSH, τρέχω και πολλές άλλες υπηρεσίες και θα προσπαθήσουμε να το σκανάρουμε με ό,τι έχουμε εδώ πέρα. Έχω ετοιμάσει κάποια TXT αρχεία για να μην με βλέπετε να κάνω έρευνα μία ώρα στο διαδίκτυο μετά, νομίζω δεν θέλετε. Και έχω και αυτό εδώ πέρα το main sheet, το οποίο είναι αυτό όπως το είχαμε πριν. Βασικά παίζει να έκανα καμιά αλλαγή, δεν ξέρω. Πάση περιπτώσει, πρώτα απ' όλα αυτό που θέλω να κάνουμε είναι να κλείσουμε το port, γιατί δεν το έχουμε κλείσει εδώ πέρα. Οπότε απλά αυτό που θα κάνω εδώ πέρα είναι ένα close s, μάλλον να κλείσουμε το socket ή το file descriptor του socket. Και ναι, αυτό που σκέφτομαι τώρα είναι πως όλα αυτά εδώ πέρα, από τη 16 και κάτω, μέχρι το return, να πάνε σε μια δική του συνάρτηση, την οποία θα την ονομάσουμε scan. Και πάμε λίγο εδώ. Θα είναι void, τουλάχιστον προς το παρόν. Δεν νομίζω θέλει να επιστρέψει κάτι. Αλλά ναι. Και τι θα παίρνει, για να δούμε. Μόνο αυτά έχουν τεθεί, οπότε χρειάζεται και τα δύο. Scan. Μάλλον με αυτή τη σειρά. Και εδώ πέρα να ορίσουμε τις παραμέτρους, θα παίρνουμε το address και το port. Κρατάω τα ονόματα ίδια γιατί δεν θέλω να χρειάζεται να αλλάξω κάτι, έτσι τα αναφερόμαστε και με συνάρτηση. Οπότε, για αρχή, ένα από τα βασικά πράγματα που θέλω να δούμε είναι να μην χρειάζεται να κάνουμε hard code το port μέσα στη main. Και γι' αυτό έβγαλα όλα αυτά εδώ πέρα από εδώ, από τη main, γιατί θέλω η main να μην πουκώσει πάρα πολύ. Θα χρησιμοποιηθεί τώρα για UI και άλλα πράγματα. Οπότε, αντί να έχουμε εδώ πέρα τη μεταβλή port, απλά θα κάνουμε ένα for loop, το οποίο θα πηγαίνει τέλος πάντων στο πάνω μέχρι 22, ξέρω. Το οποίο απλά θα αυξάνει το yacht και θα στέλνουμε το yacht αντί για το port, και μάλλον δεν θα πηγαίνει από το 20 μέχρι το 22, το 0 μέχρι το 20, θα πηγαίνει από το 20 και θα παίρνει το 22 εδώ. Οπότε θεωρητικά τώρα, για να δούμε αν το τρέξει καθόλου, να έχει το close. Πού είναι το close? Οκ, είναι αισθητή. Και βγαίνει αμέσως για κάποιο λόγο. Ας το πάρουμε από εδώ. Λοιπόν, έχουμε το 20. Πάμε μέσα στο 20. Το 20 δεν τρέχει κάτι, οπότε λογικά θα βγει. Και βγαίνει. Γιατί... αφού βγαίνει. Επειδή τώρα αυτά τα βγάλαμε από εδώ και θέλω να τρέχουμε πολλά ports μαζί, θα τα κάνω απλά returns. Είναι void, οπότε θα είναι σκέτο return. Και τώρα βγαίνει και απλά τελειώνει το πρόγραμμα πρόωρα. Οπότε τώρα τρέχει. Βλέπουμε πήγε στο 20, έφαγε το connect error. Πήγε στο 21, έφαγε το connect error και μετά μας έβαλε το banner του SSH.
καλή φάση. Αλλά στο κάνουμε λίγο πιο εμφανίσιμο κάπως. Αυτό που σκέφτομαι είναι εδώ πέρα, ξέρω εγώ, closed port ή κάτι τέτοιο μπορούμε να πούμε. Να βάλουμε ένα new line. Και πού γράφει, εδώ πέρα λογικά γράφει το banner του SSH. Το οποίο δεν νομίζω να έχει new line, οπότε απλά θα γράψουμε. Ας μην γράψουμε τίποτα. Ας το αφήσουμε έτσι για βασικά στο παρόν και βλέπουμε. Οκ. Φαίνεται να λειτουργεί κάπως. Και κάποια ακόμα πράγματα σχετικά με το UI θέλω να αλλάξω. Για αρχή να παίρνει arguments, οπότε argc, argv. Οπότε, πόσα arguments θέλουμε. Θέλουμε το όνομα του executable, θέλουμε τη διεύθυνση και τα δύο ports. Άρα είναι 4, το starting και το ending port τέλος πάντων. 4 arguments. Άρα if argc is not 4, θα γράψω ένα usage εδώ πέρα για να το έχουμε, να το βλέπουμε. Address, port 1, port 2 και φαντάζομαι εδώ θέλω ένα new line και το όνομα, το εκτελέσιμο αρχείου. Και στην περίπτωση που είναι όντως 4, νομίζω απλά θα πάρουμε το address αντί να το κάνουμε hard code. Θα το παίρνει, κάνουμε ένα str tab. Θα το κάνει copy από το argv, το πρώτο από τα arguments. Και τα ports θα είναι, ξέρω εγώ, start, το οποίο θα είναι το argv2 και end θα είναι το argv3. Εντάξει, τώρα κανονικά τώρα εδώ πέρα δεν ξέρω, δεν νομίζω να είναι καλύτερη λύση, δεν μπορείς να ελέγξεις, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Δεν θυμάμαι πώς λειτουργούμε μετά, αλλά το έχω ξεχάσει. Οπότε θα κάτσουμε μετά αυτή τη δουλειά την κάνει. Και εδώ πέρα αντί για 20 και 22 απλά θα βάλουμε start και end. Και νομίζω τώρα, όχι, δεν έχουμε τις strings. Segfold. Τι έχω segfold. Τι έχω segfold. Τώρα εδώ πέρα δεν έχω δώσει κανένα argument. Βγάζει το usage αλλά δεν κάνει exit. Οπότε εδώ μαζί με το usage θέλουμε ένα exit failure. Τι έκανα πάλι λάθος. Και τώρα αν δεν βάλουμε arguments μας βγάζει το usage με το όνομα του εκτελέσιμου αρχείου, το οποίο είναι το argv0 και τα options που χρειάζεται. Και άμα το δώσουμε ας πούμε το 192.168.128 από το port 20 στο port 22, τεστάρει τα 3 ports και μετά μας πετάει εδώ το banner. Το οποίο βέβαια banner δεν είναι ακριβώς detection, αν και αυτή τη φορά τυχαίνει να είναι σχετικά καλό. Θα προτιμούσα, και μάλλον ένας φυσιολογικός χρήστης θα ήθελε, απλά να του λέει αν το port είναι SSH. Μετά μπορείς να χρησιμοποιήσεις, ξέρω εγώ, οποιαδήποτε utility θες, το NCAT, ξέρω εγώ, για να δεις τι έχει. Οπότε, εμείς αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι ένα detection συγκεκριμένα για το SSH ως μια λογική κατάσταση, έχουμε ή δεν έχουμε SSH.
Οπότε πάμε στο .c και μετά το SSH θα δούμε και το HTTP. Απλά το HTTP έχει λίγο πιο ενδιαφέρον. Για αρχή, τι κάνουμε εδώ, να θυμηθούμε λίγο, γιατί και εγώ έχω ξεχάσει. Έχει περάσει κάνας μήνας και από την προηγούμενη φορά που το κοίταξα αυτό. Okay. Οπότε αυτό εδώ και κάτω φαίνεται να είναι η λήψη των στοιχείων, γιατί εδώ κάνουμε το buffer. Εδώ πέρα κάνουμε το buffer, οπότε αυτό που σκέφτομαι είναι εδώ μπορούμε να κάνουμε μια συνάρτηση, η οποία θα είναι check SSH, η οποία νομίζω απλά χρειάζεται να παίρνει το S. Θα βάλουμε το S τώρα και βλέπουμε. Παίρνουμε αυτά εδώ όπως είναι και την ορίζουμε εδώ και θα είναι μια int συνάρτηση, check SSH, που θα παίρνει το S. Το S είναι integer, int S, και θα κάνει αυτή τη δουλειά. Επίσης αυτό εδώ πρέπει να το απλοποιήσουμε, γιατί δεν μου αρέσει καθόλου. Okay. Τέλεια, το error θα είναι αυτό εδώ πέρα, δεν έλαβε κάτι. Θα αφήσουμε έτσι. Οπότε αυτό τώρα ελέγχει για SSH και γράφει το banner. Εμείς δεν θα γράφουμε το banner, αυτό που θέλω να κάνουμε είναι απλά έναν έλεγχο. Το banner του SSH, σε περίπτωση που το δείτε, πάντα, σύμφωνα με το πρωτόκολλο, ξεκινάει από SSH, κεφαλαία, παύλα, το όνομα της έκδοσης του πρωτοκόλλου, όχι του προγράμματος, και μετά είναι η υλοποίηση. Αυτή είναι η υλοποίηση του OpenSSH, που είναι το πιο γνωστό. Και μετά εδώ πέρα αυτά δεν είναι στάνταρ, αλλά πολλές διανομές πλέον να βάζουν και την πληροφορία της διανομής. Okay. Αυτό είναι ωραίο άμα θες να βρεις κάποια πληροφορία για το σύστημα που σκανάρεις. Αυτά εδώ πέρα είναι σχεδόν πάντα SSH 2.0, σχεδόν πάντα, νομίζω. Δεν έχω δει ποτέ κάτι άλλο βασικά. Αυτό εδώ πέρα δεν μας ενδιαφέρει τόσο πολύ για το detection, γιατί δεν είναι standard. Κανονικά αυτό εδώ είναι, αλλά αν δούμε εδώ πέρα SSH, είναι σχετικά μεγάλη πιθανότητα να είναι όντως ένα port SSH. Βέβαια υπάρχει πιθανότητα να είναι και honeypot, το οποίο μπορούμε να το εξερευνήσουμε στο μέλλον, πώς μπορούμε να τεστάρουμε αν κάτι είναι honeypot. Είναι περίπλοκη διαδικασία βέβαια και είναι λιγότερο μηχανική και περισσότερο προσπαθείς να καταλάβεις τι κάνει λάθος και πώς δεν ταιριάζει ακριβώς με το κανονικό SSH. Θα έχει πλάκα να το δούμε στο μέλλον. Αλλά το μόνο που μας ενδιαφέρει εμάς είναι τα πρώτα 3 bytes. Το SSH που είναι κεφαλαία. Οπότε στον κώδικά μας δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα άλλο παρά. Πάνω είναι. Εδώ πέρα κάνουμε if και κάνουμε ένα strncmp. Το strncmp είναι απλά το strcompare. Είναι το ίδιο, είναι το string compare function. Απλά επειδή για λόγους ασφάλειας παίρνει και τα πόσα bytes θα είναι το string το οποίο θα θες να συγκρίνεις. Αλλά αυτό είναι αυθαίρετο και πώς το χρησιμοποιείς για να συγκρίνεις την αρχή οποιονδήποτε strings. Γι' αυτό το χρησιμοποιώ εγώ. Και απλά βάζουμε το string που πήραμε, το οποίο είναι το path, με το SSH, τα συγκρίνουμε και θέλουμε 3 bytes να συγκριθούν συγκεκριμένα. Και αν επιστρέψει 0, που σημαίνει ότι είναι καλή σύγκριση ή ότι πέτυχε τέλος πάντων. Τώρα εδώ πέρα, θα φύγει αυτό εδώ πέρα, θα μπει εδώ και θα γράψουμε SSH. Κάτι τέτοιο. Επιστρέφουμε κάτι. Ναι, καλύτερα να σε επιστρέψουμε εδώ πέρα return 0, ότι έχουμε SSH, αλλιώς return -1. Και εδώ πέρα μπορούμε αυτό να το κάνουμε σε έναν έλεγχο. If check SSH σαν 0, τότε ξέρω εγώ πώς θα γράψουμε εδώ SSH καλύτερα. Ναι, ας το κρατήσουμε το άλλο απλά μία συνάρτηση που επιστρέφει τιμή και εδώ πέρα γράφουμε το output. Printf SSH μιλάνε κιόλας. Οκ. Οπότε τώρα θέλω να δω αν θα λειτουργήσει. Κάτι στις 16 και κάτι στις 72.
Έχουμε int πλέον, οπότε εδώ ας βάλω, ξέρω εγώ. Ας βάλουμε εδώ -1 και στο κάτω 1 για να είναι λίγο πιο ξεκάθαρα. -1 είναι error, 0 είναι αυτό που θέλουμε, 1 είναι αυτό που δεν θέλουμε. Κάτσε να δούμε τα δύο. Τι είναι 72. Βλέπετε κάτι που δεν βλέπω εγώ. Μένα πάντως μου φαίνεται όλα κομπλέ. Από όλα τα πράγματα τώρα θα κολλήσουμε σε κάτι τέτοιο, ρε φίλε. Γιατί όχι. Τι λέει ακριβώς, λοιπόν, expected declaration infection scan λέει εδώ. Τι? Main that infection scan expected declaration statement of input. Κάτι κάνω εδώ, περίεργο. Ναι. Δεν έχω κλείσει αυτό. Οκ. Εντάξει, τουλάχιστον δεν πήρε πολύ. Οκ, οπότε αν τώρα το φτιάξουμε έτσι, βλέπουμε ότι εντοπίζει ότι έχει SSH και ναι, οκ, μια χαρά φαίνεται να λειτουργεί. Για να αφήσουμε λίγο τα ports. Μετά πρέπει να δούμε και λίγο για την ταχύτητα, μάλλον όχι σήμερα, αλλά μπορούμε να δούμε αν μπορούμε να το κάνουμε, να βάλουμε select ή poll, κάτι τέτοιο για να περιμένει αφού θα βάλουμε και το HTTP, τώρα θα δούμε. Ή μπορούμε να βάλουμε και threads, αν απλά θέλουμε ταχύτητα. Εντάξει, έχουμε ιδέες, βλέπουμε. Οκ, για να δούμε, να δοκιμάσουμε λίγο με διάφορα, ξέρω εγώ, από το 10 στο 12. Τίποτα. Από το 20 στο 25. Τίποτα. Εκτός από το SH. Και ενδιαφέρον. Κάποιο λόγο κολλάει στα αυτά που θέλω να απαντήσει ίσως. Καλά, το βλέπουμε. Βλέπουμε και για το HTTP τώρα μάλλον. Το HTTP, ο έλεγχος θα είναι σαν το SSH, ακριβώς μάλλον. Το μόνο που θα αλλάξει είναι ότι θα το κάνουμε να έχει, γιατί το HTTP από μόνο του δεν δίνει απάντηση, δεν είναι σαν το SSH. Άμα δηλαδή κάνουμε εδώ πέρα, ξέρω εγώ, netcat, ξέρω εγώ, τέλος πάντων, άμα κάνεις netcat θα το δεις τώρα εδώ πέρα, δεν ξέρω γιατί το φέρνει. Δεν θα δώσει ουσία καμία απάντηση. Εκτός αν του στείλεις ένα HTTP request, τότε θα απαντήσει. Και γι' αυτό εδώ πέρα εγώ έχω το HTTP request σε text. Οπότε το έχουμε αυτό στο νου μας και το κρατάμε. Πάμε να γράψουμε λίγο τη συνάρτηση για το HTTP. Οπότε είναι σαν αυτήν εδώ πέρα. Check HTTP int s. Και βασικά νομίζω απλά θα έχει αυτά εδώ πέρα πως είναι. Εδώ πέρα χρησιμοποιούμε DirectV για να στείλουμε, για να δεχτούμε αυτό, αφού κάνουμε τέλος πάντων τη σύνδεση, να πάρουμε τα δεδομένα που θα μας στείλει και το κρατάμε αυτό. Απλά λογικά θα χρειαστούμε και ένα δεύτερο αντί για το buffer μας, να έχουμε και ένα ακόμα για να μπορούμε να βάλουμε το δικό μας request, το οποίο θα το στείλουμε με μια συνάρτηση λογικά αντίστοιχη της RecV, αν θυμάμαι, νομίζω. Αυτό το αφήνουμε λίγο. Okay. Πάμε κάτω. Είναι
καλή πρακτική αυτό εδώ πέρα. Άμα έχετε μια συνάρτηση που ξέρετε που σχετίζεται με κάποιο τρόπο με αυτό που θέλετε, απλά πάτε εδώ πέρα στα Seals. Και τώρα αυτή εδώ πέρα που φαίνεται ενδιαφέρουσα είναι η Send λογικά. Οπότε απλά πάμε Man Send και θέλει το socket, θέλει το buffer και το size του buffer και τα flags. Τα οποία τα flags τα λέει κάπου. Όχι. Δεν ξέρω. Α, όχι, εδώ έχει. Λες, αφού είναι παρόμοια της RecV, παίζει απλά μπορούμε να βάλουμε ένα 0. Θα το δοκιμάσουμε, θα το κάνουμε brute force έτσι. Και μπορεί να τρέξει. Οπότε είναι send, int, socket, buffer, length, flags. Οπότε πρέπει να είναι ακριβώς σαν την... Να είναι ακριβώς σαν την RecV. Okay. Οπότε εδώ... Και αντί για RecV βάζουμε send, όπα. Γιατί RecV εδώ πέρα, send. Και δεν θα βάλουμε εδώ το buffer. Επίσης αυτό να το δούμε σε κάποια φάση αν χρειάζεται. Δεν θα βάλουμε εδώ το buffer size, θα βάλουμε το τέτοιο. Τον άλλο μας buffer, μπορώ να το πούμε ξέρω εγώ sbuff. Οπότε κάνουμε εδώ πέρα ένα sbuff, buff size, νομίζω το χωράει, και μέσα στο buff size εδώ πέρα, μάλλον στο sbuff, στην ουσία αυτό που θα να βάλουμε είναι το request μας, το οποίο το έχουμε εδώ. Κάνουμε μια κόπια, το έκανα και format. Οπα. Εδώ. Οπότε τι θα κάνουμε απλά, θα το μεταφέρουμε με ένα snprintf, θα είναι στο sbuff μεγέθους buff size, βάζει νομίζω null terminator ούτως ή άλλως, οπότε γιορτάζουν οι πολύ καρποί σήμερα. Και φυσικά υπενθυμίσουμε να διαβάσω, όπως πάντα. Πρέπει να το βγάλω το λύση εξεταστική τώρα. Τώρα αυτό εδώ πέρα, μου αρέσει να είναι και λίγο aligned εδώ που τα λέμε, οπότε... Τέλεια. Τελείωσε. Θέλει το address. Το address δεν το δίνουμε συνάρτηση, οπότε απλά ας βάλουμε εδώ πέρα ένα για παράμετρο και κάτω που την καλούμε, που δεν την καλούμε ακόμα, στο αυτό εδώ πέρα, και απλά θα δίνουμε και το address και θα γράφουμε http. Τέλεια. Όλα είναι καταπληκτικά. Κάτι ξεχνάω όμως. Για να πάρουμε απάντηση από το HTTP πρέπει να βάλουμε και ένα timeout. Το οποίο το έψαξα για να είμαι έτοιμος και το έχω εδώ. Στην ουσία υπάρχει αυτό εδώ το struct, το οποίο του περνάς τιμές που θέλεις και το στέλνεις στο set sock opt. Δεν υπήρχε περίπτωση να το θυμάμαι όλο αυτό εδώ πέρα, οπότε πάλι καλά το ψάξα, θα είχατε βαρεθεί τώρα. Οπότε εγώ θα το κάνω σε μια συνάρτηση ξεχωριστά, γιατί αυτά εδώ τα arguments που δίνει στο set sock opt παραμένουν, γιατί είναι ρυθμίσεις που τρέχουν από πίσω. Είναι κάπως global μπορείς να πεις. Οπότε εγώ απλά κάνω μια ξεχωριστή συνάρτηση. Απλά θα είναι void, δεν θα τη στέλνει τίποτα. Δεν χρειάζεται έλεγχος και τέτοια. Set timeout θα παίρνει το n και αυτό εδώ πέρα. Και θα το καλούμε στο scan μας πριν κάνουμε κάτι εδώ πέρα. Καλά, θα το κάνω εδώ. Ξέρω εγώ.
Δεν ξέρω. Λογικά δεν χρειάζεται να κάνει τόσο αλλά. Set timeout ήταν. Νομίζω. Timeout. Και ξέρω εγώ 1 δευτερόλεπτο. Okay. Τώρα εδώ πέρα με το timeout, κάτι ωραίο άλλο που μπορούμε να δούμε. Όχι τώρα, αλλά δεν είναι δύσκολο, γίνεται. Είναι να έχουμε δυναμικό timeout. Δηλαδή, πάμε να συνδεθούμε κάπου, στέλνουμε αυτό που θέλουμε να στείλουμε και περιμένουμε μία απάντηση. Και αυτή η απάντηση, άμα δεν σταλεί σε 1 δευτερόλεπτο, δεν έχουμε λάβει μάλλον σε 1 δευτερόλεπτο, κλείνουμε το socket και συνεχίζουμε. Για να μην μας παίρνει χρόνο στην ουσία. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να κάνουμε 2 φορές σύνδεση. Την πρώτη φορά με ένα μικρό timeout, π.χ. 1 δευτερόλεπτο, όπου βλέπουμε αν έληξε στην ουσία το socket λόγω timeout ή για κάποιον άλλο λόγο. Αν έληξε λόγω timeout, τότε μπορούμε απλά να αφήσουμε το timeout. Οπότε στην ουσία δεν χάνουμε το χρόνο μας τόσο πολύ, να έχουμε υψηλά timeouts σε κάθε έλεγχο για να ξέρουμε ότι λαμβάνουμε τα πάντα. Αυτό είναι εύκολο βασικά, δεν θα το κάνω τώρα. Γιατί μετά αλλάζει λίγο η αρχιτεκτονική του προγράμματος και δεν θέλω να το δω. Αλλά ναι, είναι σχετικά, δηλαδή η υλοποίηση είναι απλά εύκολη. Απλά ξανακαλείς το περίμενε τέλος πάντων και θέτεις ένα time out. Αυτό. Τώρα εδώ πέρα. Send εδώ το πρωτόκολλο STP ξεκινάει με 4. Με HTTP δεν ξεκινάει πάντα. Τα ελπίζα. Αλλιώς προετοιμασία. Κάτσε να δούμε λίγο. Οκ. Μπορεί να μην ξεκινάει με HTTP. Ή... Όχι, κάτσε. Αυτό εδώ πέρα είναι request. Οκ. Γιατί να έχει απάντηση HTTP κάτι εκτός από HTTP μέσα. Ξέρω αν κάνουμε και άλλο το site. Οκ, γι' αυτό δεν έπιανε το site μου πριν τη φάση. Πρέπει να το δω αυτό. Κάνουμε και άλλη την Google, δεν ξέρω κάτι. Οκ, κάτι άλλο παίζει. Αλλά εντάξει. Πες να έχω κάνει ίντερνετ. Και παίζω όντως απλά να μην έχω ίντερνετ. Γιατί? Οκ. Δεν έχω DNS λογικά. Δεν έχω DNS. Οκ, δεν ξέρω. Δεν πειράζει, άστο. Τέλος πάντων, το point είναι ότι αν θυμάμαι καλά η απάντηση που σου δίνει τέλος πάντων που σε σερβάρει ή όπως θες πες το διακομιστής HTTP ξεκινάει με 4 bytes HTTP. Ποντάρω ότι ισχύει, νομίζω ισχύει. Οπότε θα το κρατήσουμε έτσι. Πού ήτανε? Εδώ. Οπότε για να δούμε λίγο. Εδώ δεν θέλουμε να αλλάξουμε το buff. Όχι, το buff θέλουμε να αλλάξουμε. Ναι, σωστά. Οκ. Τώρα εδώ πέρα κάτι άλλο. Όχι, κάνει αυτά εδώ. Για να δούμε λιγότερο. Θέμα θέλει και το S. Είναι 25, έτσι. Να δω λίγο.
Γιατί έβαλε resource temporarily unavailable, τι ήταν το HTTP. Και αφόσον... Όχι, νομίζω τα παίρνει όλα. Ναι, γιατί είναι αυτά τα 5 και τα 1, άρα 6 σωστά είναι, δηλαδή αν το κάνουμε 22-22. Okay. Άρα φαίνεται το πρόβλημα να είναι εδώ. Το ότι στέλνει το HTTP μετά το SSH, ίσως. Δηλαδή αν εδώ πέρα βάλουμε ένα slip παίζει αυτό ένα πρόβλημα. Ίσως δεν έπρεπε να κάνουμε το UI τώρα. Όχι. Ίσως temporarily unavailable. Να δούμε τι παίζει. Looks okay. Αχα. Κάτι άλλο πρέπει να ξέρουμε. Okay, εδώ πέρα δίνει κάποιους λόγους. Είναι από το E again. Okay. The operation will have blocked but non-blocking operation was requested. Okay. The operation ordinarily the message won't fit in the send buffer for the circuit. Νομίζω δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Okay. Αν δεν με πειράζει που δεν χωράει στο buffer, ξέρω εγώ. Ναι, λογικό, γι' αυτό θα δούμε το timeout. Ξέρω να χάνω κάτι. Ξέρω να κάνω κάτι με select, ξέρω εγώ. Απλά δεν δέχτηκε τίποτα. Δηλαδή μπορούμε θεωρητικά απλά να τα αγνοήσουμε. Γιατί φαντάζομαι ότι συμβαίνει κάπου εδώ. Ξέρω εγώ. Να κάνω κάτι τέτοιο. Δεν έπρεπε να είχα κάνει το UI τώρα. Θα το κάνει στο τέλος. Δεν πρόκειται να πούμε. Ένα και πολύ του είναι. Οκ. Προφανώς δεν συμβαίνει κάπου εδώ. Ας τα αφήσουμε αυτό εδώ πέρα, να σου πω να χρειάζεται κάπου. Παίζει να είναι αυτό. Τι κάνω, ping. Αυτό ήταν. Πήγα να διαβάσω κάτι χωρίς να μου έχει στείλει τίποτα. Λογικό να συμβεί. Οκ. Εντάξει. Πίνα. Οπότε, για να δούμε λίγο τι έχουμε προς το παρόν. Μπορεί να τρέξει αυτό. Εδώ. Και παίρνει πάλι τα resource temporarily unavailable βέβαια. Αλλά είναι 10. 1, 2, 3, 4.
Α. Οκ. Οκ. Το βάζει κάθε φορά με την HTTP για κάποιο λόγο. Στα closet του περνάει καν. Γιατί πιστεύω. Και... Δηλαδή τώρα εγώ κάνω, ξέρω εγώ, το τρέξω για 20-25 και για κάποιο λόγο ισχύει μόνο όταν επιστρέφει θετικό η HTTP ή μόνο όταν παίρνει κάτι από την HTTP. Απλά δεν χωράει. Πώς πρέπει να κάνουμε αυτό εδώ τώρα. Πες σαν αυτό. Ενώ στο 80-90. Όχι, προφανώς δεν είναι αυτό. Και κάθεται πολύ εκεί πέρα. Σας πω τι θα κάνουμε. Κράτα το αυτό εδώ. Έχουμε στο GDB. Μέσα και βγάλουμε άκρη. Τι ήτανε. Ράνουμε τέτοιο. Ναι, ok, ας κάνουμε break στη main, μάλλον στη scan. Ναι. Ok. Άρα τώρα είναι στο SSH το Resistant Array. Και εκεί ψάχνει. Οκ. Και γι' αυτό συμβαίνει μόνο στο HTTP και δεν συμβαίνει στο SSH. Γιατί και το SSH περιμένει κάτι το οποίο δεν έχει σταλεί. Το οποίο απλά νομίζω γίνεται με ένα πολύ απλό τρόπο. Ακραία αρχιτεκτονική εδώ πέρα. Νομίζω απλά μπορούμε να βάλουμε το HTTP πρώτο. Και ούτως άλλως αφού έχουμε βρει την HTTP δεν χρειάζεται να δούμε την SSH. Οπότε απλά κάνουμε ένα return εδώ. Όλα ωραία και ένα return εδώ. Ωραία. Οπότε όλα όσα είναι, ξέρω εγώ, με banner πάνε πιο κάτω. Νομίζω αυτό θα αρκέσει. Για να δούμε. Ορίστε. Τέλεια. Μην τα αλλάξει κανείς αυτά εδώ. Τώρα αυτό που θέλω να κάνουμε βασικά να γράφουμε λίγο το port που είναι. Λογικά εδώ πέρα πρέπει να κάνουμε ένα print yacht, ας πούμε, ξέρω εγώ. Και αυτό είναι πολύ άσχημο. Με ένα ωραίο κενό εδώ και οκ. Τώρα εδώ πέρα για κάποιο λόγο έβαλε connection set by peer. Που συνεχίζει να έχει θέμα. Το βλέπουμε. Τι το έχει αυτό εδώ. Γράφει κάτι στο 22 βασικά, οπότε θα βάλουμε στο 22. Δεν έπρεπε να γράφει SSH θεωρητικά. Εδώ. Ναι, πρέπει να γράφει SSH. Και να κάνει new line, οπότε κάνει flash το standard output. Αυτό είναι το πρόβλημα. Εντάξει, μπορώ να πω ότι το πρόβλημα βασικά στην αρχή ήταν πολύ άσχημα εδώ, αλλά εντάξει. Μετά όμως, τι πάει λάθος. Αυτό τσεκάρουμε ότι είναι. Δεν το τσέκαρα λίγα, δεν το βρήκε ότι είναι έτσι. Και να μην το βρήκε, βασικά, θα πω αυτό. Και να μην το βρήκε, έστω δεν το βρήκε.
θα έπρεπε να γράφει κάτι. Οπότε εδώ, αν δεν το βρήκε, προφανώς είναι ξέρω εγώ ποιο να βάλουμε. Κάτι τέτοιο. Okay, οπότε τώρα τουλάχιστον, αν δεν το βρήκε ότι είναι SSH, unidentifiable. Οκ. Κάτι κάνουμε. Για να δούμε λίγο εδώ όμως τώρα γιατί δεν βρίσκεται SSH. Εδώ είμαστε καλά. Για να δούμε. Πού ακριβώς είναι το πρόβλημα τώρα? Αφού είναι SSH. Κάνει return πριν. Δεν έχουμε τίποτα εδώ. Okay. Για να δούμε. Μπορεί να έχει ακριβώς το αντίθετο πρόβλημα τώρα. Δηλαδή, πες να μην το λύσαμε όντως. Και εδώ βγαίνει αυτό το πρόβλημα. Ναι, οπότε δυστυχώς η χακεριά που πήγα να κάνω δεν είναι πραγματική λύση από ό,τι φαίνεται. Πρέπει όντως να το αντιμετωπίσουμε. Γιατί προκαλείται το ίδιο και στο SSH. Δεν μπορείς ακριβώς να λύσεις το πρόβλημα, αλλά άμα βγάλεις από εδώ πέρα το p-error, ξαφνικά λειτουργεί. Το δοκίμασα πριν από λίγο. Άμα δείτε. Αυτό κάτω έχω κάνει compile. Θεωρητικά δουλεύει. Θα σας πω όμως γιατί είναι risky σε ένα λεπτό. Αν και θα τα αφήσω εδώ πέρα, δεν θα κάνω κάτι άλλο. Δουλεύει. Θεωρητικά, τουλάχιστον στα πλαίσια μας κομπλέ. Αυτό που έκανα απλά δεν τρέχω το error εδώ πέρα. Το οποίο δεν είναι η σωστή λύση. Ακριβώς. Πρέπει να ελέγξεις το error. Αλλά στην ουσία το πρόβλημα που συμβαίνει είναι ότι το SSH στέλνει ένα banner. Και όταν δεν στέλνει, εγώ βγάζω error. Okay? Δεν είναι αυτή όμως ακριβώς η λύση. Θα πρέπει εδώ πέρα να κάνω έναν έλεγχο, ας πούμε, αν είναι e again ή κάτι τέτοιο. Και μετά να ελέγξω αν είναι error. Τέλος πάντων, είναι κάτι που μπορούμε να δούμε ίσως στο επόμενο βίντεο ή να δούμε κάποια άλλα πράγματα. Σίγουρα έχω κάποια μικρά λαθάκια ή bugs εδώ πέρα που θα ήθελα να δούμε. Αλλά νομίζω το πήγα πάρα πολύ και κουράστηκα να ψάχνω για το again. Οπότε το κλείνω εδώ πέρα και τα λέμε.